Αυτή είναι μια καθοδηγούμενη διαλογιστική πράκτικα. Πριν ξεκινήσουμε, βρες μια πραγματικά άνετη θέση. Κάθισε με τη σπονδυλική στήλη ευθεία, αλλά χωρίς καμία ένταση. Επίτρεψε στο σώμα σου να χαλαρώσει και βεβαιώσου ότι δεν υπάρχει δυσφορία στην πλάτη, στα πόδια ή σε οποιοδήποτε άλλο σημείο. Ας ξεκινήσουμε με 3 βαθιές αναπνοές. Εισέπνευσε αργά από τη μύτη, νιώθοντας τον αέρα να εισέρχεται απαλά και δροσερά. Και έκπνευσε από το στόμα, απελευθερώνοντας κάθε συσσωρευμένη ένταση. Άλλη μία φορά, εισέπνευσε από τη μύτη, γεμίζοντας πλήρως τους πνεύμονες. Και άφησε τον αέρα να βγει από το στόμα, επιτρέποντας το σώμα να χαλαρώσει ακόμη περισσότερο. Για τελευταία φορά, εισέπνευσε βαθιά. Και έκπνευσε, νιώθοντας τον αέρα να φεύγει και να παρασύρει κάθε βάρος. Παρατήρησε την κίνηση της αναπνοής μέσα σου. Δες πως ο αέρας γεμίζει το σώμα και πως βγαίνει, δημιουργώντας έναν φυσικό ρυθμό. Τώρα φέρε την προσοχή σου στην κατάσταση του σώματός σου αυτή τη στιγμή. Νιώσε κάθε αίσθηση, κάθε χαλαρωμένη περιοχή, κάθε σημείο που ίσως ζητά φροντίδα ή ανάπαυση και απλώς παρατήρησε, χωρίς κριτική. Τώρα θα ξεκινήσουμε μια πλήρη σάρωση του σώματος, μετακινώντας τη συνείδησή μας σε κάθε σημείο. Ξεκίνα φέρνοντας την προσοχή στην κορυφή του κεφαλιού. Νιώσε την απαλή ενέργεια αυτής της περιοχής καθώς αναπνέεις. Παρατήρησε μικρά μουδιάσματα, ζεστασιά, ελαφρότητα. Απλώς νιώσε. Μετάφερε την προσοχή στο μέτωπο, χαλάρωσε αυτή την περιοχή μαλακώνοντας κάθε ένταση. Κατέβα στα μάτια και επίτρεψέ τους να βυθιστούν ακόμη περισσότερο στην ανάπαυση. Νιώσε τη μύτη, τα μάγουλα, τα χείλη, χαλάρωσε την γνάθο. Φέρε αυτή τη συνείδηση στον λαιμό, νιώθοντας τον να ανοίγει και να χαλαρώνει. Επίτρεψε στους ώμους να πέσουν, απελευθερώνοντας όλο το βάρος που κουβάλισαν σήμερα. Νιώσε τους αγκώνες, τα χέρια, τις παλάμες και κάθε δάχτυλο να ηρεμούν βαθιά. Τώρα φέρε την προσοχή στο στήθος. Παρατήρησε τη λεπτή κίνηση της αναπνοής που το ανοίγει και το κλείνει. Κατέβα στην κοιλιά και επίτρεψέ της να μαλακώσει. Μετάφερε τη συνείδηση στους γοφούς, στους μυρούς, στα γόνατα, στις γάμπες, στους αστραγάλους και τέλος στα πόδια, νιώθοντας κάθε δάχτυλο να χαλαρώνει πλήρως. Πάρε μια βαθιά ανάσα και άφησέ την να φύγει. Τώρα που το σώμα σου είναι πιο ελαφρύ, θέλω να φέρεις ξανά την προσοχή στο μέτωπο, ακριβώς στο κέντρο. Οραματίσου μια ενέργεια να γεννιέται εκεί.
Μπορεί να είναι ένα φως, μια απαλή φλόγα, κάτι που πάλεται και δονείται. Επίτρεψε στον εαυτό σου να επιλέξει το χρώμα αυτής της ενέργειας. Οποιοδήποτε χρώμα σε κάνει να νιώθεις καλά, ασφαλής, προστατευμένος και με την επόμενη αναπνοή άφησε αυτή την ενέργεια να μεγαλώσει. Φαντάσου να επεκτείνεται έξω από το κεφάλι σου, φωτίζοντας το πρόσωπό σου, το σώμα σου, ολόκληρο το χώρο γύρω σου. Τώρα βρίσκεσαι μέσα σε αυτή τη σφαίρα ενέργειας. Πώς είναι η θερμοκρασία? Είναι ζεστή, τρυφερή, απαλή. Νιώσε αυτή την ενέργεια να σε αγκαλιάζει. Και τώρα, με απαλότητα, δες αυτή την ενέργεια να διαλύεται σαν ομίχλη. Λιώνει αργά, όμορφα, χωρίς βιασύνη, μέχρι να εξαφανιστεί πλήρως. Πάρε άλλη μία βαθιά ανάσα και άφησέ την. Τώρα θα φέρουμε μέσα μας το συναίσθημα της ευγνωμοσύνης. Σκέψου κάτι απλό ή σημαντικό για το οποίο νιώθεις πραγματικά ευγνώμων ή μπορεί να είναι ένα χαμόγελο, μια συζήτηση, ένα γεύμα, μια επιτυχία, ένα αγαπημένο πρόσωπο ή απλώς μια στιγμή ειρήνης. Άφησε αυτή την εικόνα να έρθει στο μυαλό σου. Νιώσε τη ζεστασιά της ευγνωμοσύνης να απλώνεται στο στήθος σου. Μείνε μέσα σε αυτό το συναίσθημα για λίγες στιγμές. Αν εμφανιστεί ένα χαμόγελο, άφησέ το να έρθει φυσικά. Τώρα επέστρεψε απαλά την προσοχή στο σώμα. Νιώσε πόσο πιο ελαφρύ και παρόν είναι. Τώρα θα εργαστούμε με τη συγχώρεση. Σκέψου κάποιον που χρειάζεται να συγχωρέσεις. Όχι γιατί το αξίζει απαραίτητα, αλλά γιατί εσύ αξίζεις την ελευθερία. Μπορεί να είναι κάποιος που σε ενόχλησε σήμερα, κάποιος από το παρελθόν ή ακόμη και ένα πρόσωπο που δεν γνωρίζεις καλά. Οραματίσου αυτό το άτομο μπροστά σου. Πες, ακόμη και σιωπηλά. Σε συγχωρώ, απελευθερώνομαι. Νιώσε το βάρος να διαλύεται. Σαν κάτι μέσα σου να αφήνεται και να δίνει χώρο για ειρήνη. Αν η συγχώρεση είναι δύσκολη, δεν πειράζει. Απλώς βάλε την πρόθεση να απελευθερώσεις ό,τι σε κρατά. Η πρόθεση είναι ήδη κίνηση. Τώρα στρέψε αυτή τη διαδικασία προς τον εαυτό σου. Συγχώρεσε τον εαυτό σου για κάθε λάθος, καθυστέρηση, πίεση ή αυτοκριτική. Συγχώρεσε τον εαυτό σου για όσα δεν γνώριζες, για όσα δεν κατάφερες, για όλα όσα ακόμη μαθαίνεις. Αυτό είναι ένα νέο σημείο εκκίνησης. Πάρε μια βαθιά ανάσα και άφησέ την. Τώρα οραματίσου μια βαθιά επιθυμία της καρδιάς σου. Κάτι αληθινό, κάτι που πραγματικά θέλεις να ζήσεις. Μην το φανταστείς μόνο, νιώσε το.
Δημιούργησε το συναίσθημα ότι το έχεις ήδη τώρα. Επίτρεψε σε αυτή την επιθυμία να γίνει σχεδόν πραγματική μπροστά σου. Άγγιξε την με τη φαντασία σου. Νιώσε την υφή, τη θερμοκρασία. Νιώσε το άρωμα. Άκουσε τους ήχους αυτού του μέλλοντος που συμβαίνει. Χρησιμοποίησε τις 5 αισθήσεις σου για να μετατρέψεις αυτή την εικόνα σε εμπειρία. Τώρα παρατήρησε το περιβάλλον γύρω σου σε αυτή τη σκηνή. Πού βρίσκεσαι, πώς σε κάνει αυτό το μέρος να νιώθεις. Άφησε τα συναισθήματα να ρέουν χωρίς να μπλοκάρεις τίποτα. Άφησε τη φαντασία σου να ανοίξει όσο περισσότερο γίνεται. Ζήσε αυτή την εμπειρία για λίγο. Τώρα, αργά ξεκίνησε να επιστρέφεις στο παρόν. Πάρε μια βαθιά ανάσα και άφησέ την. Νιώσε ξανά το σώμα σου, τα χέρια σου, τα πόδια σου, την επαφή με το σημείο όπου κάθεσαι. Επέστρεψε πλήρως στο εδώ και τώρα. Όταν είσαι έτοιμος ή ξεκίνα να κινείς τον λαιμό, τους ώμους, τη σπονδυλική στήλη, τεντώνοντας απαλά. Κούνησε το σώμα αργά, με επίγνωση. Και τότε, όταν νιώσεις έτοιμος ή, άνοιξε τα μάτια. Εύχομαι να έχεις μια υπέροχη μέρα ή μια νύχτα γεμάτη γαλήνια όνειρα.